Παιδιά, λοιπόν, σήμερα το βίντεο μας θα είναι πάλι seed, όπως βλέπετε, και είμαστε creative. Ok, λοιπόν, σήμερα θα δείξω ένα seed πώς μπορείτε να βάλετε τεράστια ζόμπι στην όλοι σας, όπου είστε. Λοιπόν, να φορτώσει λίγο ο κόσμος. Πάμε. Άντε. Ωραία. Μια χαρά. Εδώ πέρα. Κοτούλες. Γεια σου Κατούλα. Γεια σου. Λοιπόν, πιστεύω. Και τι δεν ξέρω όλοι. Νομίζω, γιατί εγώ το ήξερα. Όμως μου το έδειξε ένας φίλος που το κάνω. Αυτό το... Όχι seed, τι λέω seed. Όχι seed, τι λέω. Παίρνω εδώ πέρα, παίρνω... Give... Αυτό δεν είναι το κανονικό. Να, καταλαβαίνετε. Είναι τέτοιο. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε πώς μπορείτε να βάλετε ένα τεράστιο ζόμπι. Αυτό που ακούστε κυρίες και κύριοι, τεράστιο ζόμπι. Λοιπόν, για να βάλετε όμως το τεράστιο ζόμπι πρέπει να γράψετε ό,τι βλέπετε. Λοιπόν, όχι κεφαλαία. Simon Giant Zombie και boom. Το ζόμπι. Where is it? This. Oh god. Έχω μια μικρή διαφορά νομίζω με τα άλλα ζόμπι. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα σπαθάκι και θα το τελέσουμε. Ναι. Δεν δίνει κάτι νομίζω, πάντως είναι ωραίο το ξέρετε γιγάντι ζόμπι. Πρέπει να παίζετε με φίλους σας και δεν να τους τρομάξετε λίγο, δεν ξέρω τι να τους κάνετε. Πρέπει να βγάλετε το ζόμπι. Πρέπει να γίνω τώρα survival θα φτάνει. Μία. Κοιτάξτε, μάθαμε. Επειδή πέθανα τώρα, επειδή δεν ξέρω είναι βάρης, λογικά είναι να βάρης, όμως όχι όπως πεθαίνεις έτσι τόσο αυτό. Πάμε τον βρούμε πάλι το φίλο μας, το Freddy, έτσι εδώ το λέμε. Freddy, where is he? Να σε Freddy, και τον ξεχωρίζετε. Λοιπόν, δεν υπάρχει άλλο, πρέπει να... Simon Giant, παράδειγμα, τι να πούμε, Spider. Βλέπετε, ό,τι και να γράψετε, Spider, Creeper, θα βγει Giant Zombie. Οπότε, μ' αρέσουν εμένα πάντως, αρκετά αυτά τα zombie. Name tag. Αλλά κάμα. Ναι, επειδή αυτά τα ζόμπι είναι κάτι σαν παραφυσικό ας πούμε. Πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει γενικά. Freddy. Λοιπόν, γεια σου Freddy. Γεια σου και εσένα. Για να δοκιμάσουμε να το φτιάσουμε λίγο. Δεν νομίζω πως γίνεται, όμως θα το δοκιμάσουμε. No way. That's fun. Ok, λοιπόν, οπότε αυτό να γράφετε. Έλα γαμώ το. Βλέπετε είναι... Α, να το σκοτώσουμε και εμείς. Ψέφα. Γαμώ το. Το φάρετο στο κεφάλι νομίζω. Α, ψέφα. Δηλαδή. Και εσύ φίλε. Και εσύ θα ψοφήσεις. Μη. Ας κάνουμε κάτι έξω. Βασικά, να. Θα πετάξουμε αρκετά ψηλά. Μην είμαστε αρκετά ψηλά. Δεν δούμε θα φτάνει. Giant Zombie. Γεια σου. Γάμο. Θα είμαι ακόμα πιο ψηλά. Τώρα θα πεθάνει φαντάζομαι. Εντάξει. Τώρα πιστεύω θα πεθάνει.
Giant Zombie. Έλα, σώφη. Σώφη, έλα, μπράβο. Κοίταξε, εξαφανίστηκε. What? Fuck. What? What the fuck? Why? Γιατί εξαφανίστηκα. Ούτε εγώ ξέρω, τέλος πάντων. Θα είμαστε κι εσείς άμα το κάνετε στο συν. Όχι το συν, λέω. Αυτό είναι το σπάνιο το πράγμα. Θα ανακαλύψετε. Εσύ, μην εξαφανιστείς. Φρέντι Μέρκερι, μην εξαφανιστείς. Άντε πια. Ο Φρέντι πέθανε. Σαν θα σας λέω Φρέντι Μέρκερι. Οπότε, μην ξεχνάτε άμα σας άρεσε αυτό και θέλετε να δείτε κι άλλα τέτοια. Ένα like, ένα subscribe και ένα share. Γεια σας.